μάχη με το χρόνο και τις αντίξωες συνθήκες στις ορεινές περιοχές δίνουν πυροσβέστες, αστυνομικοί και διασώστες του ΕΚΑΒ για την παροχή βοήθειας σε ασθενείς και άτομα που βρίσκονται σε κατάσταση ανάγκης. Όπως ο αποκλεισμένος κτηνοτρόφος στη Βιάνο, μία επίτοκος και μία γυναίκα με εγκεφαλικό που έπρεπε να μεταφερθούν επειγόντως από τις Μοίρες στο Ηράκλειο. Χθες το βράδυ ο 72χρονος κτηνοτρόφος εντοπίστηκε σώος και ασφαλής σε μητάτο στην τοποθεσία Αγίος Μανώλης πάνω από το κατοφύγι της Βιάνου. Είχε μεσολαβήσει ωστόσο δύσκολη και ολονύχτια προσπάθεια από την ορειβατική ομάδα της 3ης ΕΜΑΚ που έφτασε αρχικά με ερπιστριοφόρο στο κατοφύγι. Οι διασώστες εν μέσω χιονοθύελας έφτασαν περπατώντας μέχρι το μητάτο, όπου ο 72χρονος ήταν σώος ασφαλής, αλλά και εξοπλισμένος με κάθε τι απαραίτητο, για να μην κινδυνεύσει όσες μέρες χρειαζόταν μέχρι να ανοίξει ο δρόμος. Καταφέραμε κάτω από δύσκολες συνθήκες, επειδή υπήρχε ισχυρή χιονόπτωση, το μέγεθος του χιονιού ήταν πάρα πολύ μεγάλο και προσεγγίσαμε το πνευμοστάσιο, όπου συναντήσαμε τον Ποιμένα να είναι καλά στην υγεία του. Οι συγγενείς του, ωστόσο, δεν είχαν επικοινωνήσει μαζί του και έσπευσαν να δηλώσουν πως αγνοείται, κινητοποιώντας τις αρχές για τον εντοπισμό του. Έχει να επικοινωνήσει, από ό,τι φαίνεται, ώρες με την οικογένειά του. Ο κτηνοτρόφος ακολούθησε τελικά τους διασώστες μέχρι το ερπιστριοφόρο και λίγο αργότερα παρελήφθη από τους συγγενείς του. Η ικανοποίηση για την αισία έκβαση της επιχείρησης είναι δεδομένη και ο προβληματισμός για την κινητοποίηση των αρχών σε περιστατικό που δεν υπήρχε κίνδυνος και η παραμονή στο σημείο ήταν επιλογή του κτηνοτρόφου. Λοιπόν, να πω τη συνείδηση αυτών των ανθρώπων, να καλούν βοήθεια μόνο όταν χρειάζονται. Θα έπρεπε τώρα ο Βοσκός, για παράδειγμα, να είχε την ελάχιστη αντίληψη να πάρει το 112 που θα μπορούσε να επικοινωνήσει με το 112 και να πει στο 112 είμαι ο Τάδε και παρακαλώ επικοινωνήστε με τους οικείους μου και δώσω τους μια αναφορά ότι είμαι καλά και να μην με ψάχνουν. Σε διαρκή μάχη με το χρόνο και το χιόνι και τα πληρώματα του ΕΚΑΒ που σήμερα έδωσαν μάχη για να μεταφέρουν μια ετοιμόγενη γυναίκα και μια ασθενή με εγκεφαλικό από τις Μοίρες στο Ηράκλειο. 24-24ωρο, οι συνάδελφοι δίνουν το καλύτερο τους σε αυτό, στο κρύο, στη βροχή. Με προπομπό περιπολικό της Ελλάς, γιατρός και διασώστες του ΕΚΑΒ έκαναν αγώνα δρόμου για να φτάσουν με ασφάλεια στο Ηράκλειο και οι δύο ασθενείς. Την ίδια στιγμή με τη συνδρομή Greater και άλλων μηχανημάτων πληρώματα του ΕΚΑΒ μετέφεραν συνεχώς νεφροπαθείς και σοβαρά πάσχοντες από και προς τα νοσοκομεία κάτω από δύσκολες συνθήκες. Φανταστείτε ότι μόλις ξεκινάει η μέρα έχουμε σίγουρα 10 με 15 μεταφορές μόνο νεφροπαθών. Ξέρει και ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί τη δουλειά μας.